εδώ την καρέκλα θα καθίσει μία ακόμη ηλίθια, που το μόνο που τη χωρίζει από τις 200.000 ευρώ είναι 5 ερωτήσεις και η ικανότητά της να απαντήσει σε κάθε μία από αυτές λέγοντας την αλήθεια και μόνον την αλήθεια. Υπάρχει άραγε κάποιος που δεν φοβάται να αποκαλύψει τα μυστικά του? Όχι. Γιατί αν υπάρχει, πρέπει να είναι πολύ ηλίθιος. Ήρθε η ώρα λοιπόν για τη στιγμή της ηλίθειας. Ας γνωρίσουμε την παίκτριά μας. Τίσα Μπουντούνα, 32 ετών. Για παραπάνω την κόβω, αλλά τόσο είπε ότι είναι. Κατάγεται από το Μυλοπόταμο Κρήτης. Είναι κόρη Καστανά. Βγήκε από μικρή στο πεζοδρόμιο, βοηθώντας τον πατέρα της. Κάποια στιγμή, ο πατέρας της μας άφησε χρόνους. Αλλά εκείνη συνέχισε να κάνει πεζοδρόμιο, γιατί κονόμαγε αρκετά από ό,τι δήλωσε η ίδια. Στα 18 της παντρεύτηκε για πρώτη φορά. Αξίζει να σημειωθεί ότι μέχρι τώρα έχει κάνει 4 γάμους και μια κηδεία. Σήμερα είναι παντρεμένη με το Ζήση και ζουν στα ζωνιανά της Κρήτης, κάνοντας δουλειές με φούντες. Και ο Νοών νοήτο. Η Τίσα απάντησε σε 50 ερωτήσεις στον ανιχνευτή ψεύδους. 5 από αυτές επιλέχτηκαν για απόψε. Τίσα, ήρθε για σένα η στιγμή της ηλίθειας. Τίσα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Έλα, κάθισε. Όχι εδώ, Τίσα. Εσύ κάθεσαι εκεί. Γιατί εδώ κάθεται κανείς? Ναι, εγώ. Oh, excuse me. Τίσα, περίεργο όνομα. Καθόλου. Τι καθόλου. Δεν είναι συνηθισμένο όνομα, δεν τα ακούς κάθε μέρα. Εγώ τα ακούω. Κατάλαβα. Αλήθεια, από πού βγαίνει? Ποιο? Το όνομα. Ποιο όνομα? Το Τίσα. Τι? Τι. Από πού βγαίνει? Το Τίσα. Όχι το Κέλλη. Το Κέλλη δεν ξέρω να σου πω για το Τίσα. Ναι. Το Τίσα βγαίνει από το Λετίσα. Α, είναι δηλαδή ξένο? Όχι, γιατί να είναι ξένο, δικό μου είναι. Όχι, δεν με κατάλαβες. Εννοώ, είναι ξενικό? Όχι, είναι χαϊδευτικό. Και από πού βγαίνει? Ποιο? Το Λετίσα. Από το Νικολετίσα. Τίσα, πώς αισθάνεσαι? Μια χαρά. Δεν είσαι δηλαδή αγχωμένη που θα ξεφτυλιστεί σήμερα? Όχι, γιατί εσύ είσαι. Εγώ γιατί να είμαι? Εμένα ρωτάς, εσύ δεν ξέρεις. Τι δεν ξέρω. Αν είσαι. Αν είμαι τι? Έλατε. Αϊντε. Α, δεν πάει καλά, τζαζ. Τίσα, σήμερα δεν θα ξεφτυλιστείς μόνο μπροστά στα μάτια εκατομμυρίων τηλεθεατών, αλλά θα γίνεις ρόμπα και μπροστά σε φίλους και συγγενείς που ήρθαν για να σε υποστηρίξουν. Αχέστηκα, δεν με νοιάζει. Σιγά. Ας τους υποδεχτούμε λοιπόν. Η μαμά έχει συγκαεί λίγο, αλλά τη φέραμε το ζόρι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Είμαι η Λουκία, η μητέρα της Τίσας. Καλησπέρα, είμαι ο Ζήσης, ο άντρας της Τίσας. Καλησπέρα. Είμαι η Σύση, η μητέρα του Ζήση και πεθέρα της σας. Καλησπέρα, είμαι ο Αναστάσης, ο ταξιτζής που έφερε την οικογένεια. Δεν έχω καμία σχέση με τους ανθρώπους, απλά βαριόμουν να περιμένω κάτω στο ταξί και είπα να ανέβω να ρίξω ένα βλέφαρο στα τεκτενόμενα. Πειράζει? Όχι βέβαια. Οκ. Καλώς ήρθατε λοιπόν. Τίσα, υπάρχουν 5 ερωτήσεις. Σε κάθε μία από αυτές αντιστοιχεί και ένα χρηματικό ποσό. Τα ποσά αυτά κυμαίνονται από 5.000 έως 200.000 ευρώ. Ανάλογα με το μέγεθος της ξεφτύλας, ανεβαίνει και το ποσό. Εντάξει ως εδώ? Εντάξει. Είσαι έτοιμη λοιπόν για το ταξίδι στην αλήθεια? Ναι, έχω φέρει και το ειστήριο. Ποιο εισιτήριο? Για το ταξίδι, παράθυρο θα κάτσω, στο λέω. Κατάλαβα. Τίσα, πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να μας μιλήσεις λίγο για σένα. Με τι ασχολείσαι? Δουλεύω μαζί με κάτι ξαδέρφες μου σε ένα κέντρο διασκεδάσεως στο Σύσυφο. Είναι με κονσουμασιόν, ξέρεις. Α, είστε δηλαδή κονσοματρίς? Όχι 3, 4 είμαστε. Είμαι εγώ, η Στάσα, του θύμου του Σταμάτη, η μεγάλη σουσουράδα αυτή. Η Σωσό και η Σάσα, αυτές είναι του θύμου του Σοφρόνη. Όχι, δεν με κατάλαβες. Εννοώ, πας στα τραπέζια και κάνεις παρέα στους άντρες. Όχι, εγώ τραγουδάω. Είμαι τραγουδίστρια. Τώρα θα κυκλοφορήσω και το τραγούδι που λέει «Σε συγχώρησα κι εσύ ήσουν συγχώρητος, σε σημασμένος, στιγματισμένος και τιμώρητος». Τώρα θα κυκλοφορήσει σε 1-2 χρόνια,
Γιατί είμαι στο στούντιο ακόμα, έχω κολλήσει τη φράση αυτή. Σε συγχώρησα κι εσύ ήσουν ασυγχώρητος, σε σημασμένος, στιγματισμένος και τιμώρητος. Κάπου ακούσαμε ένα σφυριγματάκι. Και ποια είναι η αγαπημένη σου τραγουδίστρια? Η Μπέση Αργυράκη. Την Μπέση, την είπες κανονικά. Ναι, για να μην νομίζει την κροϊδεύω, δεν είναι σωστό. Μάλιστα. Τι λες, πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε. Παίζουμε για 5.000 ευρώ. Πρώτη ερώτηση. Σιγά καλέ, φτιάχτηκα. Πώς το λες έτσι? Πιστεύεις πως οι άντρες στην Κρήτη είναι πιο πρικισμένοι από τους Αθηναίους? Ναι. Αυτό που απάντησες είναι αλήθεια. Μπράβο, Τίσα, ξεκίνησες πολύ καλά. Αλήθεια, πώς το ξέρεις? Έχεις άποψη η διεισόμαση? Όχι, διειστόμαση. Πρώτοι έρχονται οι Κρητικοί, ακολουθούν οι Αθηναίοι, μετά είναι οι Θεσσαλοί, μετά οι Πελοποννήσοι, μετά οι Πυρώτες και τελευταίοι οι Ρουμελιώτες. Αυτοί δεν... Κατάλαβα. Συνεχίζουμε λοιπόν. Παίζουμε για 25.000 ευρώ. Τίσα, όπως ακούσαμε πριν, μέχρι τώρα έχεις κάνει 4 γάμους και μια κηδεία. Ναι. Είναι αλήθεια ότι ο πρώτος σου άντρας πέθανε πάνω στο σεξ? Ναι, Θεός συγχωρέσει τον. Δηλαδή τι ακριβώς έκανε και έμεινε πάνω στο σεξ? Αυτός δεν έκανε τίποτα. Αυτός απλά άνοιξε την πόρτα, είδε και απήλθε. Αλήθεια, Τίσα, όταν κάνεις σεξ φωνάζεις? Τι κι άλλους. Όχι, δεν με κατάλαβες. Ζήση, η Τίσα όταν κάνει σεξ φωνάζει? Ναι, πολύ, αφού εγώ την ακούω από το καφενείο. Δεύτερη ερώτηση. Έλα καλέ, σταμάτα, γιατί το κάνεις αυτό? Σκιάζομαι. Έχεις κάνει 18 φορές σεξ σε μία μέρα? Ναι. Αυτό που απάντησες είναι αλήθεια. Μπράβο, Τίσα, καλά είσαι φοβερή. 18 φορές σε μία μέρα? Ναι, γιατί εσύ με τον Μπομπούκο πώς τις κάνεις? Σε μία μέρα? Ναι. Σε μία μέρα 6 φορές. Αυτό που απάντησες είναι ψέμα. Καλά, 5. Κόψε κάτι. Άντε 4. Κόψε είπα. Καλά, 3. Με τον Μπουμπούκο είπε. Όχι με τον Μπραντ Πιτ. Εντάξει, μία φορά και αυτή με το ζόρι. Έτσι μπράβο. Και δεν μου λες, κατά τη διάρκεια των ερωτικών περιπτύξεων βάζεις πάνω σου διάφορα? Φράουλες, ας πούμε, σαντιγί, ρογές από σταφύλι, σοκολάτα. Ναι, μ' αρέσει να έχω πάνω μου διάφορα και να τα τρώει ο άλλος σιγά σιγά. Αλλά όχι μόνο φρούτα και γλυκά όπως είπες, σαν τη γη, σοκολάτα και τέτοια. Βάζω τη βρω πρόχειρο, κάνα κεφτέ, καμιά ελιά, καμιά σαρδέλα. Μια φορά με το Ζήση, όχι θα το πω, σταμάτα. Είχα βάλει ένα κομμάτι παστίτσιο μεγάλο, μια μελιτζάνα φούρνου, μια μύδια σαγανάκι, κάτι ροκροκέτες, μια μπατζάρια σκορδαλιά, ένα τζατζίκι, λίγο παστούρμα, ένα ταψί μπαγκλαβά και μισό καρπούζι. Τα έφαγε ο Ζήσης και έπεσε κάτω ξερός, δεν μπορούσε να κάνει τίποτα μετά. Ζήση, θυμάσαι? Θυμάσαι? Κοιμάσαι? Ζήση, γιατί δεν μιλάς, ντρέπεσαι? Πες και εσύ, Ζήση. Πες και εσύ, Ζήση, όλο εγώ θα τα λέω. Πες, γιατί δεν μιλάς, ντρέπεσαι? Μια άλλη φορά είχα βάλει μια ποικιλία με κρεατικά, γιατί ήταν μεγάλη παρέα.